ξεκινήσουμε, πριν δείξουμε αυτούς τους ωραίους μπακαλιάρους, πριν δείξουμε αυτή τη σκορδαλιά, τη μους σκορδαλιά παντζάρι, εδώ όλα αυτά τα μαγικά, η Αργυρό νομίζω για την 25η Μαρτίου έχει τις top συνταγές. Είναι παιδιά θεϊκές, αλήθεια σας λέω, αφού είναι τέλειες. Σήμερα έχει, το ξέρω, σήμερα έχεις να μας δείξεις πολύ ωραία πράγματα. Θέλω λίγο να σου δώσω χρόνο για να... Εσύ ζήτησες να τοποθετηθείς σχετικά με αυτό το θέμα που έχει προκύψει με τον Αλερτά, τον σεφ, τον Πάστερη σεφ, ο οποίος είχε γράψει κάποια άσχημα πράγματα για τον Πετρετζίκη στο Facebook, τον είχε πει άμπαλο κτλ. Γιατί του είχε γίνει, ήθελε να πάει να φωτογραφηθεί ο Άκης στο μαγαζί του. Τελικά χθες είπε ότι εγώ όλα αυτά τα έλεγα όντως για τον Άκη και ήθελες εσύ, εγώ αυτό που είπα Αργυρό πριν στην εκπομπή είναι ότι δεν μπορεί ας πούμε εσύ να έχεις μια άριστη σχέση με τον Παρλιάρο, πάντα να βγαίνεις να λες τα καλύτερα, ο Παρλιάρος για σένα, ο Λαζάρου, ο Σκαρμούτς, όλοι οι, πώς τη λένε, οι μάγειρες που τέλος πάντων είναι γνωστοί και βγαίνουν στην τηλεόραση. Οι σεφ, όλοι οι μεγάλοι ας πούμε που είναι... Μην τρέπεσαι, δεν είναι ντροπή να πεις μάγειρας. Μάγειρες είμαστε στην κουζίνα. Ψυχούλη. Δεν γίνεται δηλαδή όποιος βγαίνει από μια σχολή να λέγονται όλοι σεφ. Μάγειρες είμαστε. Οι μάγειρες που τους γνωρίζουμε και μέσα από τις εκπομπές. Και να ξέρεις ότι για τους μάγειρες και για τους σεφ είναι τιμή να τους λένε μάγειρες, γιατί είναι μάχημοι, καταλαβες. Ναι. Όλοι πάντως ποτέ δεν είχα δει κόντρα τέτοια. Όλοι λένε τα καλύτερα για τους συναδέλφους. Έχουν μια ποιότητα. Το θέμα είναι φέι μου. Εγώ θα τοποθετηθώ. Είναι πρώτη φορά που το κάνω και ίσως και δεν θα έπρεπε. Απλά βλέπω μια αδικία και ένα λάθος χειρισμό. Ήθελα να πω ότι δεν πρέπει να ισοπεδώνουμε τα πάντα. Δεν είναι ούτε λάθος του Άκη, ούτε λάθος του Διονύση. Ήτανε λάθος. Δεν τοποθετήθηκε ποτέ. Και καλά έκανε. Και λάθος που τοποθετούμε κι εγώ. Απλά βλέπω την αδικία και σαν ζυγός που είμαι και θέλω να τα ζυγίζω και να βλέπω το δίκαιο, θα θέλω να μιλήσω. Εγώ έχω τραβήξει πολλά τέτοια στο παρελθόν και δεν με υπερασπίστηκε κανείς. Λοιπόν, γι' αυτό θέλω να πω απλά ένα πράγμα. Δεν ισοπεδώνουμε τα πάντα. Ο Διονύσης είναι ένας άνθρωπος. Ο Αλερτάς. Αλέρτας. Διονύσης Αλέρτας. Είναι ένας από τους κορυφαίους ζαχαροπλάστες που έχουμε στην Ελλάδα. Είναι πολύ καλός. Ένας από τους καλύτερους στην Ευρώπη. Είναι και ένα παιδί που έχει χτίσει σκαλί τη δουλειά του. Εγώ τον γνώρισα προσωπικά πριν από 10 χρόνια στη Βαλρονά, σε ένα σεμινάριο που με έστειλε τότε ο Στέλιος ο Παρλιάρος, στην καλύτερη σχολή ζαχαροπλαστική στη Γαλλία. Εκεί γνώρισα τον Διονύση. Ήταν στο ξεκίνημά του, αλλά μέσα από 18 άτομα που όλοι ήταν ζαχαροπλάστες. Η μοναδική μάγειρας ήμουν εγώ. Λοιπόν, από όλους τους ζαχαροπλάστες που ήταν σε διεθνές επίπεδο, ξεχώρισε ο Διονύσης αμέσως. Θέλω να σας πω αυτό. Και χρόνο με το χρόνο ο Διονύσης συνέχισε να πηγαίνει και να μαθαίνει σε όλο τον κόσμο τη δουλειά του. Την κάνει με το καλύτερο τρόπο και αυτό φαίνεται από τι? Φαίνεται από τα μαγαζιά του, από τα ζαχαροπλαστεία του. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο άνθρωπος έχει φτάσει σε ένα επίπεδο. Δεν μπορεί να πάει οποιοδήποτε και να του πει. Δεν μιλάω για τον Άκη, ούτε εγώ δεν θα το έκανα. Το θεωρώ προσβολή και για τον εαυτό μου να πάω εγώ και να πω στο Διονύση να έρθω να φωτογραφηθώ στην κουζίνα σου. Όμως θα είναι μεγάλη μου τιμή, επειδή έχω και εγώ περιοδικό, γι' αυτό σας το λέω. Ήταν λάθος χειρισμού του περιοδικού, όχι του Άκη. Το περιοδικό του Άκη, δεν ξέρω και πού μπήκε αυτό, για ποιο πράγμα ήταν. Ναι, αυτός λοιπόν που έκανε την πρόταση, μάλλον και εν αγνία του Άκη, τον έφερε σε δύσκολη θέση και ο Διονύσης, επειδή είναι και παιδί οξύθυμο και τον πνίγει το δίκιο του, αντέδρασε έτσι όπως αντέδρασε. Εγώ μόνο έτσι το δικαιολογώ. Δεν ήθελα να δικαιολογήσω το Διονύση, ήθελα απλά να μην υπάρχει αυτή η ένταση. Σαφώς και είναι πολύ καλός. Δεν ξέραμε ότι έχει τέτοια πορεία στο εξωτερικό και ότι έχει ξεχωρίσει. Έχει ξεχωρίσει και το θεωρεί προσβολή να του ζητάς να μπει κάποιος άλλος. Ναι, βρε Αργυρό μου, αλλά όσο καλή και να είμαστε στη δουλειά μας και η αντίδραση πολλές φορές και το τι άνθρωποι είμαστε. Αυτό δηλαδή, εγώ σε σένα εκτιμώ όλα αυτά τα χρόνια που έχουμε βρεθεί και σε απέναντι ώρες δεν το θεωρώ ανταγωνιστικά, αλλά έκανα εγώ εκπομπή αλλού, εσύ ήσουν ακριβώς απέναντι. Όταν εγώ ήμουν με τον Άκη, εσύ ήσουν εδώ με τους καραμέρους, με τους χαρετάτους κτλ. Κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η ποιότητά σου σαν άνθρωπος αλλάζει. Εγώ εκτιμώ ότι εσύ. Είναι ο χαρακτήρας μου έτσι. Για το χαρακτήρα μιλάμε. Είναι ο χαρακτήρας μου έτσι. Όταν κάποιος δίνει μια συνέντευξη Αργυρό, δεν σχολιάζω το γλυκό του, σχολιάζω αυτά που λέει. Να σου πω κάτι. Επειδή έχω αυτό το χαρακτήρα, έχω τραβήξει όλα αυτά που έχω τραβήξει όλα αυτά τα χρόνια με τους ανθρώπους της τηλεόρασης. Ειλικρινά σου μιλάω. Αν είχα το χαρακτήρα του Διονύση, δεν θα είχα πάθει ούτε αυτά που έπαθα, ούτε θα μου συμπεριφερόντουσαν έτσι. Ναι, αλλά σε όλος ο κόσμος σου αγαπάει. Τώρα εγώ το Διονύση δεν μου άρεσε. Εγώ θέλω απλά όχι να δικαιολογήσω. Θέλω να τονίσω τι είναι ακριβώς ο Διονύσης. Είναι ένας άνθρωπος κορυφαίος στο είδος του και έχουμε μάθει στην Ελλάδα όποιος ανεβαίνει ψηλά με τον αγώνα του και με τη δουλειά του να του δίνουμε μια κλωσιά να τον πηγαίνουμε κάτω. Αυτό και τέλος. Πάμε για το φαγητό μας. Ίσως αυτό είναι και ένα μάθημα, εγώ για να το κλείσω, από εδώ και πέρα να είναι πιο... Ο Διονύσης είναι πολύ έντονος, οξύθυμος και αντέδρασε έτσι. Έχασε το δίκιο του για τον τρόπο που αντέδρασε. Όμως έχει δίκιο. Έχει απόλυτο δίκιο.
Ναι, αλλά δεν μιλάς άσχημα. Αυτό εγώ δεν μ' άρεσε. Παιδί μου, είναι ο χαρακτήρας σου τέτοιος. Ο άνθρωπος είναι αντράκι, είναι τσαμπουκάς, πώς το λέμε. Δεν είναι αργυρό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά μας. Τι θα φτιάξουμε σήμερα.